Γεια σας, είμαι η Αφροδίτη και σε αυτό το βίντεο θα σας πω 10 πράγματα για μένα και θα σας δώσω και 2 συμβουλές ομορφιάς. Ας ξεκινήσουμε. Αρχικά, σπουδάζω κινηματογράφο. Στο τμήμα κινηματογράφου της Σχολής Καλών Τεχνών του Απιθύτα στη Θεσσαλονίκη. Με τον κινηματογράφο ήθελα να ασχοληθώ από πάρα πολύ μικρή. Και η γιαγιά μου έχει πει ότι πριν μάθω να περπατάω, πήγαινα μπροστά από την οθόνη και τη χτύπαγα το τζαμάκι και τη έλεγα ότι θα με βλέπει πίσω από αυτό. Θέλω να ασχοληθώ με το YouTube από το γυμνάσιο, αλλά επειδή έβλεπα ξένους YouTubers και ήταν όλοι τόσο τέλειοι, μόλις πήγαινα να το προσπαθήσω, έβλεπα ότι δεν είμαι σαν κι αυτούς, άρα δεν το έκανα. Έπρεπε να ήμουν σαν κι αυτούς. Και μετά κατάλαβα ότι δεν γίνεται όταν ξεκινάς κάτι να είσαι τέλειος. Στην πορεία γίνεσαι. Δεν μου αρέσουν τα μακαρόνια με κιμά. Θυμάμαι που ήμουν μικρή και όλα τα παιδάκια ήτανε μακαρόνια με κιμά, μακαρόνια με κιμά, ναι, θέλω να φάω μακαρόνια με κιμά και το αγαπημένο μου φαγητό και θα μπορούσα να ζήσω μόνο μακαρόνια με κιμά και να πάμε σε ένα πλανήτη με μακαρόνια με κιμά. Εγώ τα απεχθανόμουν. Όταν ήμουν μικρή υπνοβατούσα και η μαμά μου μία φορά μου είχε πει ότι είχα σηκωθεί από το κρεβάτι, είχα βγει από το σπίτι και είχα πάει και είχα φορέσει τα παπούτσια του παππού μου της δουλειάς που είχαν λάσπες και χώματα και τα είχα κάνει όλα. Έκανα 13 χρόνια μπαλέτο και διάφορους άλλους χορούς. Έχω κάνει μέχρι και ζεμπέκικο. Έχω 11 piercings. Δεν έχω κανένα τατού. Παρόλο που μου αρέσουν πάρα πολύ και μου αρέσουν και στους άλλους να τα βλέπω πάρα πολύ και μακάρι να μπορούσα κι εγώ να κάνω, τα θεωρώ πάρα πολύ μόνιμα για μένα. Όταν είμαι μόνη μου στο σπίτι, κάνω πάρα πολλούς διαφορετικούς ρόλους. Μπορεί να κάθομαι στον καθρέφτη, μπορεί να κάθομαι στον καναπέ, μπορεί να είμαι οπουδήποτε και ξαφνικά να αρχίσω να μιλάω χωρίς να ξέρω τι λέω και να κάνω κάποιον. Σε μια ακραία κατάσταση. Δεν ξέρω. Μπορώ να κάνω αυτό. Ως άνθρωπος δεν μπορώ να κρατήσω κακία σε κανέναν, όποιος και να είσαι, ό,τι και να μου έχεις κάνει, θα το συγχωρήσω, δεν θα το ξεχάσω, αλλά δεν μπορώ να αναλωθώ σε αυτό. Τώρα, όσον αφορά τα beauty tips, δεν θέλω να σας πω κάτι το οποίο μπορείτε να το βρείτε πάρα πολύ εύκολα στο ίντερνετ και σε πάρα πολλά άλλα βιντεάκια. Θέλω να πω κάτι που όντως πρέπει να ακούγεται περισσότερο. Βλέπουμε καθημερινά στο ίντερνετ καινούργιες τάσεις μακιγιάζ και όλοι μας προσπαθούμε να τις εφαρμόσουμε πάνω μας. Αλλά κατά τη γνώμη μου πιστεύω ότι πρέπει να γνωρίζουμε τι πραγματικά μας ταιριάζει, να γνωρίζουμε το πρόσωπό μας και να ξέρουμε τι πραγματικά μας αρέσει. Και όχι να κάνουμε κάτι απλά επειδή είναι στη μόδα. Η δεύτερη συμβουλή ομορφιάς που έχω να σας δώσω είναι ότι πολλές φορές προσπαθούμε ένα συγκεκριμένο μακιγιάζ να κάνουμε και βλέπουμε ότι δεν πετυχαίνει πολύ και το παρατάμε. Και πιστεύουμε ότι δεν το έχουμε, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Πρέπει να προσπαθήσετε πολλές φορές. Δεν είστε καλοί στο blending, κάντε περισσότερο blending. Δεν είστε καλοί στο eyeliner, προσπαθήστε πάρα πολλές φορές για αυτή την τέλεια γραμμή eyeliner. Και μετά σίγουρα θα σας βγει. Θέλει προσπάθεια, δεν έρχονται όλα εύκολα στη ζωή μας, ακόμα και το μακιγιάζ. Αυτό ήταν το βίντεο μου. Ελπίζω να σας άρεσε, να βρήκατε ενδιαφέροντα τα 10 πράγματα για μένα και να σας βοήθησαν πραγματικά οι συμβουλές ομορφιάς. Ό,τι και να κάνετε να περνάτε υπέροχα. Ό,τι λέξη βρω, στη βάλω εκεί. Δώσε όλες τις λέξεις. Αχ, σας ευχαριστώ. Να προσθέσω ένα πράγμα για μένα, δεν ξέρω να πιω νερό. Γεια σας.